Καλησπέρα αγαπημένα πρόσωπα και προσωπία. Μια ακόμα εκπομπή Serial Face έχει φτάσει. Εδώ πέρα που ρίχνουμε τα προσωπία. Και μαζί μου έχω τον Τάσο τον Τζαλούχο που θα μιλήσουμε για TikTok. Θα μιλήσουμε για διάφορα πράγματα που ενδιαφέρουν τον κόσμο και για lip syncing. Καλησπέρα Τάσο, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Είμαι στη διάθεσή σας. Ναι. Λοιπόν, αρχικά είμαι ο Τάσος, για όσους δεν με ξέρετε και με το προσωνύμιο Τσάλ υπάρχω στα social media. Θα γίνω 23 αυτό το έτος, τον Αύγουστο. Δεν είναι τα social media η πρώτη ασχολία μου, η κύρια ασχολία μου. Είμαι και στα τεφά τελειόφυτος πρώτα ο Θεός τώρα. Ναι. Με ειδικότητα στο ποδόσφαιρο. Πολύ ωραία. Γενικότερα με το ποδόσφαιρο ασχολείσαι χρόνια. Ναι. Γι' αυτό κιόλας και ξεκίνησε να κάνεις ειδικότητα στο ποδόσφαιρο. Και θέλω να μας πεις γενικότερα πώς ξεκίνησε όλη η κατάσταση με το TikTok, δηλαδή ποια ήταν το αρχικό βίντεο, πώς σου ήρθε η ιδέα να ξεκινήσεις και TikTok και τι αποκόμισεις κιόλας και μέσα από αυτή τη διαδικασία. Τέλεια. Συνδέονται αυτά, δηλαδή το ποδόσφαιρο, γι' αυτό ξεκίνησα πρόλογο με το ποδόσφαιρο, συνδέονται για το ότι άρχισα και το TikTok. Yeah. Γενικότερα από μωρό παιδί, πρώτα πιστεύω μπάλα, μετά μπαμπά, μαμά κτλ. Δηλαδή είμαι μια μπάλα στα πόδια, απόστημα με τον εαυτό μου. Αυτά τα όνειρα είχα. Καλός ή κακός, κάποια πράγματα στη ζωή δεν πάνε όπως το θες. Ήρθε ένας σοβαρός τραυματισμός τον Οκτώβριο του 2021. Ωραία. Όπου έπρεπε να χειρουργηθώ για κοιλιακούς προσαγωγούς. Τότε έπαιζα και στη ομάδα της Θέλας Ραφίνας, γάμα εθνική. Είχα ξεκινήσει το μεγάλο βήμα. Επαγγελματικά ποιον. Ή μη επαγγελματικό το επίπεδο. Αλλά η τύχη δεν μου χαμογέλασε. Έπρεπε να χειρουργηθώ στους κοιλιακούς. Επέστρεψα το Γενάρη του 2022. Πολύ πιο δυνατός ένιωθα, αλλά έπαθα μια υποτροπή. Είχα πόνο στο προσαγωγό μου πολύ έντονο. Με εκείνα και με τούτα από πολλοί ειδικούς που πήρα τη γνώμη, μου είπαν ότι χειρουργείσαι ξανά στο ισχύο σου γιατί γίνει ζημιά ή σταματάς για πάντα. Γιατί δεν θα πετύχεις. Μου είπανε, θες να παίζεις τα αεραστεχνικά, μπορείς. Αλλά για το επαγγελματικό που θέλεις δεν μπορείς. Εγώ είπα, μπράβο, είπα οι επαγγελματίες που ήταν όνειρά μου ή καθόλου. Πήρα τη δύσκολη απόφαση να το σταματήσω. Και εκεί ξεκίνησε μια περίοδος 2 μηνών, 3 περίπου, τέλη Γενάρη με Απρίλη. Μιας πάλης εσωτερικής μέσα μου, σαν μια κατάθλιψη να το πω έτσι. Δεν μιλιόμουν στο σπίτι, δηλαδή έβγαινα για μια καλημέρα και για φαγητό μόνο, τουαλέτα κτλ. Δεν έκανα αυτό που ήθελα, έδιωξα ανθρώπους που με αγαπούσαν από τη ζωή μου, ενώ γνωστάθηκαν, εγώ τους έδιωξα γιατί είχα χάσει την ταυτότητά μου, δεν καταλάβαινα αν είμαι όντως ο Τάσος με όλο αυτό. Μέχρι που ένα βράδυ, και εκεί ξεκινάμε για το TikTok τώρα, ήταν εκεί Απρίλη του 22. Σκρόλαρα και εγώ καλή ώρα στο For You και είδα μια κοπέλα η οποία παλεύει με τον καρκίνο κτλ. Έκλαιγε, είχε ανάγκη από χαμόγελο, γέλιο κτλ. Εκεί ξαφνικά μου κάνει ένα κλικ και λέω ότι υπάρχουν πολύ σοβαρότερα προβλήματα το δικό σου. Και γιατί να μην είσαι εσύ η αιτία που η κοπέλα αυτή που αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα να σε κάνει να γελάσεις. Εγώ 3 μήνες δεν γέλαγα, αγνοούσα πως είναι να γελάς. Με τους φίλους μου δεν έβγαινα, έγινα αντικοινωνικός. Το είχα ανάγκη στην πλατφόρμα να με κάνει κάτι να γελάσω και κανείς δεν τα κατάφερνε. Και λέω, εφόσον έχεις το χιούμορ και από μικρό παιδί η παρέα σου περνάει καλά με τα αστεία σου και όλα αυτά που λες, ξεκίνα να κάνεις κάτι να προσφέρεις γέλιο στον κόσμο. Και την επόμενη μέρα κάναμε ένα βιντεάκι με την παρέα μου που δεν ήταν lip syncing. Ήταν έτσι, μιμόμουν μια φωνή ενός τύπου που ήταν viral τότε στην πλατφόρμα. Την έκανα ψιλοίδια τη φωνή και πήγε το βίντεο, ξέρω εγώ, 100.000 views. Εμείς δεν ξέραμε τι είναι αυτό. Δηλαδή λέμε, τεράστιο. Τρομερό. Μπράβο, πιάσαμε τα βάνη. Είχε και 10.000 like π.χ. και λέγαμε, wow. Αυτό είναι. Μετά από μερικές μέρες, επειδή ήρθαν και ακόλουθοι, έτσι έβλεπες πως είναι να σε ακολουθεί κάποιος ξαφνικά 500, 1000. Ναι. Λες κάτι κάνεις καλά. Έκανα μια τριλογία με βίντεο με ταμπέλες μαγαζιών. Δηλαδή λεγόταν ένα μαγαζί π.χ. Γυμνάσιο. Όντως είναι στη Νέα Φιλαδέλφια. Στη Νέα Φιλαδέλφια. Και το βρήκα εγώ και έφτιαξα ένα λογοπαίγνιο τέλος πάντων που θα καταλήγει στη λέξη γυμνάσιο. Δείχναμε την ταμπέλα και υπήρχε ένας χαβαλές τον οποίο ο κόσμος τον αγάπησε. Και ξαφνικά είδαμε νούμερα του τύπου 300.000, 400.000 views. Στο καπάκι, δηλαδή δεν μεσολάβησαν βίντεο αποτυχημένα. Ναι, κατάλαβα. Από 100 πήγαμε στα 400 και έμειναν εκεί.
Αλλά από ένα σημείο και μετά μου τελείωσε αυτό. Δηλαδή, Ποιος είναι ιδέες, δηλαδή. οι ιδέες, τα μαγαζιά, έπρεπε να τρέχεις οι παιανίες και τα λοιπά, είναι μακριά. Και λέμε τι να κάνουμε. Είχαμε πάει μια μονοήμερη στο Πρωτομαγιά του 22 στο Λαύριο με την παρέα μου. Και εμείς είμαστε λάτρες του στοιχημένοι μαζί. Γενικότερα, δηλαδή, έχουμε μεγαλώσει με αυτή τη σειρά. Ξέρουμε απ' έξω όλους τους ρόλους. Βλέπω κάτι ξερά φόρτα, κάτι λιβάδια. Λέω, φαίνεται να γυρίσουμε την τάδε σκηνή. Είναι η Βέρα Ξερολίβαδο, πολύ γνωστή σκηνή. Πάμε. Και μπαίνουμε στη διαδικασία να ψαχτούμε λίγο και με το lip syncing και τα λοιπά. Το γυρνάμε. Ναι, πειραματιστήκαμε. Κρύο τώρα, τρελό. Δηλαδή, μας πήρε 2 ώρες. Δεν το περιμέναμε. Ότι για 40 κάτι δευτερόλεπτα, πόσο είναι σκηνή, θα μας πάρει 2 ώρες. Ναι. Άρχισε να μαζεύει σύννεφα, να ανοιχτώνει. Λέμε, δεν θα προλάβουμε. Προλάβαμε. Το ανεβάζω. Και εκεί έγινε η πρώτη έκρηξη. Δηλαδή, έβλεπες τα νούμερα να ανεβαίνουν ραγδαία. Δηλαδή, αντίθετα όμως. Ναι. Προς τα πάνω μόνο. Τίποτα αρνητικό. 30.000 like, 40.000 like. Ναι. Δεν ριστέλνουν στα μάτια μας. Και το είχα εγώ το προφίλ. Αλλά και τα παιδιά ήταν εκείνη την ώρα. Μπαίνανε στο προφίλ μου από το σπίτι του π.χ. και βλέπανε πως ανεβαίνει. Λέμε, όπου κάνουμε κάτι καλά. Ναι, κατάλαβα. Και άρχισε να πετύσει στον κόσμο και έλεγε ο κόσμος ξανά, πάλι κι άλλο. Και άλλο. Βελτιωνόμασταν σιγά σιγά με τον καιρό. Συγγνώμη. Σιγά σιγά με τον καιρό βελτιωνόμασταν. Και φτάσαμε σε ένα σημείο το καλοκαίρι του 22 να έχουμε 25.000 ακόλουθους. Και λέω να έχουμε γιατί θα το λέω για πάντα ότι χωρίς τα παιδιά, από αυτόν που ήμασταν day one μαζί, μέχρι αυτόν που ήρθε τώρα, που έχει παίξει μισό λεπτό σε ένα βίντεο, καθόλου έκανε τον κομπάτσο από πίσω, Ναι. μέχρι σε αυτόν που ήταν παντού, χωρίς αυτούς δεν θα ήμουν ένα μηδενικό. Δηλαδή, και το τονίζω αυτό γιατί είναι σκηνές στις οποίες δεν είμαι μόνος μου. Δεν έστησα μια κάμερα και είπα, Σωστά. θα αρχίσω να μιλάω, να λέω τον πόνο μου ή το οτιδήποτε. Είναι ομαδική δουλειά. Γι' αυτό λέω, φτάσαμε 25.000 τότε, αλλά εκεί αντιμετώπισα το πρώτο μου πρόβλημα. Δηλαδή. Υπήρξε μια ταύτιση με το Μάκη. Δηλαδή, εγώ ανέλαβα ένα ρόλο Ναι. που ήταν ο Μάκης ο ρόλος αυτός στη στισμένη μαζί. Τρομερός ρόλος κιόλας του Μάκη. Μπράβο, έντονος χαρακτήρας. Έντονος. Πολλές εκφράσεις, γκριμάτσες κτλ. Άρχισα να τσαλακώνομαι. Ναι. Επειδή όμως πήρα boost από όλο αυτό και ανέβαινα και ο κόσμος το γούσταρε Μάκη, άρχισαν να με στρατάνε στον δρόμο, να με λένε Μάκη. Ναι. Εγώ έδινα πόνο εκεί. Δεν καταλάβαινα ότι μπορεί να μου κάνει κακό. Το συνειδητοποιώ εκεί και λέω λοιπόν, πάρ' το λίγο αλλιώς, ελάττωσε λίγο το Μάκη, φέρε σκηνές με άλλους ρόλους, να κάνει το Διονύση, το Σπύρο, οτιδήποτε άλλο. Να δεις ο κόσμος σε δέχεται. Και μόλις ότι με δέχεται, εκεί άρχισα να καταλαβαίνω ότι υπάρχει ένα κρυφό χάρισμα μέσα μου, ένα ταλέντο που δεν είχα ανακαλύψει ποτέ, στο οποίο θα βασιστώ. Ωραία. Και ξεκίνησα σιγά σιγά να φτάσουμε στο σημείο που είμαστε τώρα. Οι 2 από τους 3 που θα με δουν, θα σχολιάσουν, να λένε πήγαινε δραματική σχολή. Γιατί μάλλον τελικά κάποιο κρυφό χάρισμα υπήρχε. Ναι. Έτσι, αυτή είναι η ιστορία. Με κατακλείδα ότι είναι ένα προφίλ που υπάρχει καθαρά και μόνο, και το γράφω στην επιγραφή μου στο TikTok, Ναι. να κάνει τον κόσμο να γελάει. Είναι μια διέξοδος για τον κόσμο. Θα κερδίζω πράγματα, ό,τι και αν είναι τα πράγματα αυτά, αλλά η ειδονή που αποκτώ μέσα μου όταν ο κόσμος γελάει και μου γράφει σε σχόλια του φτιάξαμε τη μέρα, δεν αντικαθίσταται με κανένα ποσό, με κανέναν αριθμό, είτε να ακόλουθη την χρήματα είτε οτιδήποτε. Οπότε γι' αυτό υπάρχει το προφίλ, Πολύ σημαντικό. για να κάνει τον κόσμο καλύτερο. Μπράβο, ρε Τάσο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολλοί εντωμεταξύ καταλαβαίνουν γενικότερα πώς είναι να. Τι μπορείς να κερδίσεις και να αποκομίσεις από τη δημιουργία ενός τέτοιου λογαριασμού. Δηλαδή, δεν είναι μόνο ότι κάθεσαι και γυρνάς ένα βίντεο και μετά το ποστάρεις και όλα καλά. Έχει μεγάλη διαδικασία και πίσω και το γύρισμα που λες και να σκεφτείτε πώς θα παίξει ακριβώς το edit που μπορεί να κάνεις, ο κόσμος, γιατί παίρνεις και καινούργια άτομα που είναι πάντα μαζί σου, άλλοι που μπορεί να θες να προσθέσεις περισσότερο μέσα. Οπότε αυτό είναι μια διαδικασία και επίσης κερδίζεις και πολλά πράγματα από το κομμάτι ότι στην έκθεση που έχεις προς τον κόσμο έρχεσαι αντιμέτωπος και με θετικά και με αρνητικά σχόλια. Ναι, ακριβώς. Οπότε αυτό κιόλας προσαρμόζει και το χαρακτήρα σου πάρα πολύ
Και είναι και αυτό ένα καλό μάθημα, το οποίο καλά προφανώς. Εσύ όταν έρθεις μετά σε μια δραματική σχολή και μπεις και πεις ότι θες να προχωρήσεις προς αυτό το κομμάτι, θα το βρεις μπροστά σου έτσι κι αλλιώς. Ναι. Δηλαδή και οι ηθοποιοί έχουν και θετικές κριτικές και αρνητικές κριτικές. Είναι το ίδιο πράγμα ακριβώς. Αυτό πώς το σκέφτεσαι δηλαδή? Σε έχει βοηθήσει παραπάνω, παίζει καθοριστικό ρόλο στην πορεία σου από εδώ και πέρα? Ναι, ξεκάθαρα. Όταν άνοιξε ο λογαριασμός αυτός, εγώ ήμουνα ήδη μέσα μου έτοιμος να δεχτώ και την αρνητική και τη θετική κριτική. Ναι. Δηλαδή ήξερα ότι οι άνθρωποι που μεγαλώσαμε μαζί, μέσα στο σχολείο μαζί, θα πούνε τι κάνει ο Παλαγός. Πάει να γίνει ένα με τη μάζα. Εγώ όμως το είχα δουλέψει τόσο καλά μέσα μου, τι πάω να κάνω, που οποιαδήποτε αρνητική κριτική να ερχότανε, θα την έπαιρνα σε σφουγγάρι να δω τι θετικά μπορώ να βάλω από αυτήν και δεν με έπαιρνε από κάτω. Ναι. Έλα όμως που αρνητικές κριτικές είναι μετρημένες στα δάχτυλα των δύο χεριών μας, δηλαδή έχουμε 150 βίντεο θα σου πω. Εγώ τα σχόλια τα βλέπω όλα. Okay. Δεν έχουμε πάνω από 10 hate comments. Και όποια να ήταν θα ήταν τον user τάδε, με photo προφίλ τίποτα, Ναι. και έναν ακόλουθο που είναι ένα fake προφίλ, δηλαδή να το πω έτσι, Προφανώς. το οποίο μπορεί να είναι και συμμαθητής μου που είχαμε έχθρα, σου λέω. Π.χ. Και να θέλει να δείξει κάτι αρνητικό. Καλά, σίγουρα. Μπράβο. Εγώ λοιπόν άκουγα στην αρχή τους 2-3 πρώτους μήνες που ήταν οι ακόλουθοι 10-15 δεν υπήρξε ακόμα η τέτοια απήχηση. Άκουγα ο TikToker έτσι λίγο κοροϊδευτικά. Ναι. Αλλά δεν με ένοιαζε γιατί ξέρω που θέλω να φτάσω, το ταβάνι μου. Ήξερα τι έχω να δώσω. Οπότε, ως προς αυτό είμαι έτοιμος. Δηλαδή, αν πω σε μια δραματική σχολή, πάει αλλού το πράγμα. Εκεί πάει σε καθαρά ικανότητες, δεξιότητες, υποκριτικές. Τώρα Σωστά. είναι και τα βίντεο αυτά σε μια πλατφόρμα είναι ένας τρόπος ψυχαγωγίας Ναι. και του πιο απλού πολίτη. Αυτός που θα έρθει στο θέατρο όμως θα πληρώσει να σε δει, έχει την απέτηση, καλός ή κακός, να είσαι καλός. Να παραδώσει το αποτέλεσμα. Στο TikTok, άμα δεν σ' αρέσω, σκρολαρέ με. Άμα με δει ότι είμαι κακός, θα με σκρολάρει. Ναι. Εκεί όμως όταν μπω στο τρυπάκι, πρώτο Θεός δεν έχω αποφασίσει ακόμα αν θα πάω σε κάποιο σχολείο, θα είναι μαθήματα, θα παρακολουθήσω, δεν ξέρω πώς θα το ψαχτώ ακόμα. Θέλω να έχω το πτυχίο μου πρώτα στα ΤΕΦΑ Ναι. και μετά να κάνω το βήμα. Εκεί αλλάζει το πράγμα. Δηλαδή, εκεί προετοιμάζεσαι για κριτικές σκληρές από ειδικούς. Δεν υπάρχει κάποιος ειδικός στο TikTok Καλά, σίγουρα. να σου πει ότι Τάσο δεν το κάνατε καλά το τάδε λειψίνι π.χ. Ναι. Και για να κλείσω όλα τα ενδεχόμενα αυτά που παρέθεσες πριν, η προετοιμασία για ένα βίντεο μας, ο κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει τι υπάρχει από πίσω. Υπάρχει προετοιμασία του Τάσου, το πώς θα κατανείμει τους ρόλους, το πού θα γίνει το βίντεο, ποια συγκεκριμένα άτομα θα πρέπει να μπουν στους ρόλους αυτούς, γιατί δεν λέω στον καθένα της παρέας μου έλα να κάνεις αυτό που δεν του ταιριάζει. Πλάθω στο μυαλό μου ποιος χαρακτήρας της παρέας μου θα είναι ο κατάλληλος στον αντίστοιχο του serial και μετά πρέπει προγράμματα να συμπίπτουν όλα μαζί. Μαθαίνω προγράμματα 6, 7, 8 διαφορετικών ανθρώπων που οι υπόλοιπες στιγμές δεν θα με ενδιαφέραν. Καλά, προφανώς. Να βρεθούμε. Να είμαστε στην ώρα μας. Υπάρχουν τα bloopers, υπάρχουν στιγμές γέλιου. Υπάρχουν στιγμές που θα κάνουμε ένα διάλειμμα. Το minimum είναι μια μισή ώρα για ένα γύρισμα που θα δεις στο TikTok. Δηλαδή θα μπεις, θα δεις το πιο απλό. Μας έχει πάρει 15 δευτερόλεπτα σκηνή, μία ώρα. Ναι. Γιατί πάμε στην τελειότητα. Όλοι πλέον. Στην αρχή μόνο εγώ, μετά και τα παιδιά βλέπουν τους αυτούς, αν δεν πατήσουν καλά στα λόγια, θα πούνε πάμε ξανά. Πάμε ξανά. Οπότε έχει τεράστια διαδικασία και θέλει πολύ μεράκι για να το βγάλεις όλο αυτό το αποτέλεσμα. Τρομερό το μεταξύ. Ξεκινήσετε πάρα πολύ με το ευτυχισμένο μαζί, τώρα έχουν μπει και άλλες σειρές μέσα. Ποια είναι έτσι αυτή η σειρά που σου αρέσει περισσότερο να την κάνεις? Κοίταξε να δεις. Δεν έχουμε κάνει ακόμα την μεταπήδηση να φύγουμε από το ευτυχισμένοι μαζί και να ξεκινήσουμε να παίρνουμε σβάρνα άλλες σειρές. Μπαίνουν σφήνα. Ναι. Εγώ απολαμβάνω να κάνω τις Σαββατογεννημένες στο Χωσέ. Το Χωσέ. Γιατί σαν ρόλος ταιριάζει κάτι πάνω μου. Είναι επίσης εκφραστικός, είναι επίσης με γκριμάτσες, τσαλακώνεις τη μούρη σου. Το απολαμβάνω. Κατά τα άλλα, πιστεύω ότι σαν παρέα
επειδή θα ξεκινήσουμε το 50-50, αυτό έχω στο μυαλό μου. Ωραίο το 50-50. Πιστεύω θα μας ταιριάξει, θα είναι το δεύτερο. Με δεύτερο μαζί που θα μας ταιριάξει πολύ. Το 50-50 είναι και τις αγαπημένες μου σειρές κιόλας. Και έχει και πάρα πολλές σκηνές να γυρίσετε. Πάρα πολλές. Και θυμάμαι κιόλας, εφόσον έχετε ήδη βρει ένα έτσι κατάστημα, μαγαζί που μπορείτε να κάνετε σκηνές για ταβέρνα, όπως είναι ευτυχισμένοι μαζί, θα βρείτε πολύ εύκολα και κάτι αντίστοιχο για να κάνεις το. Πώς το λένε? Ουζερί, τι ήταν? Το ουζερί. Ρακάδικο, ναι. Ουζερί. Ναι. Το ούζο. Έχουμε το ίδιο παρασκήνιο θα υπάρχει από πίσω, σκηνικό, όλα. Ναι. Το έχουμε διαθέσιμο, το έχει ένα παλικάρι φίλος μου και μας το διαθέτει όποτε μπορεί. Οπότε Ναι. μακάρι να μας κάτσει το 50-50, να το αγαπήσει ο κόσμος όσο και τεστισμένοι μαζί. Πιστεύω ότι το αγαπήσει, είναι κλασική σειρά πια. Ναι, μακάρι. Και τι άλλο, Τάσο, έχεις καταφέρει να αποκομίσεις από το TikTok, δηλαδή εσένα που όλους έχει βοηθήσει στο να διαχειρίζεσαι, ξέρω εγώ, σε ένα brand, να σκέφτεσαι διαφορετικά ίσως κάποιες συνεργασίες, να σκέφτεσαι διαφορετικά πώς θα μιλήσει σε κάποιον. Ποια είναι αυτά τα πράγματα τα οποία έχουν βοηθήσει εσένα σαν επαγγελματία πια? Ναι. Η αλήθεια είναι ότι μου είχε ανοίξει τα μάτια. Είδα πράγματα του χώρου των social media, όχι μόνο του TikTok, του Instagram, όλο το social, που δεν πίστευα στα μάτια μου. Ναι. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι μπορείς να ζεις και να επιβιώνεις μέσα στα social, ας πούμε. Όταν τα άκουγα από influencers που βγαίνανε και τα λέγανε, δεν το πίστευα. Μέχρι που το έστειλα με τα μάτια μου και ζητώ συγγνώμη από όλους όσοι αμφισβήτησα. Δηλαδή, ισχύει. Ναι. Έχεις διαφορετική σκοπιά. Δηλαδή, μπορείς να δεις πλέον πότε κάποιος σε προσεγγίζει για την ποιότητα του περιεχομένου σου. Έχω μάθει πλέον να καταλαβαίνω ποιος πραγματικά θεωρεί άξια τη δουλειά μου και ποιος απλά θέλει να συνεργαστούμε για να κερδίσει από μένα, π.χ. Κατάλαβα. Καλώς ή κακώς από την αρχή συνεργάστηκα με άτομα της πλατφόρμας με τους διπλάσιους ακόλουθους από μένα, από αυτούς που έχω τώρα. 400.000, 300.000, οι οποίοι με έκαναν να σκεφτώ ότι το να συνεργαστείς, πέρα από το δίνεις παίρνεις που λέμε, θα κερδίσουν και οι δύο πλευρές, σε κάνει να γνωρίσεις ανθρώπους που δεν θα γνώριζες. Και επίσης είναι πολύ όμορφο να βλέπεις παιδικούς σου ήρωες, π.χ. που έχεις μεγαλώσει μαζί τους, να έρχονται και να γυρνάτε σκηνές που ζούσα, που είναι αυτοί οι ηθοποιοί, απλά 15 χρόνια μετά. Εγώ όταν έζησα τις σκηνές που κάναμε με τον Άρη Τσάπη, το Θανασάκη του μαζί, και τον Σάββατο Σαλίπα, το Γιαννάκη, στο λέω και τώρα και έχω ανατριάσει. Εκείνη τη στιγμή φαντάσου. Δεν το πίστευα ότι ήταν οι ίδιοι ηθοποιοί μπροστά μου, που έπινα το γάλα, που βούδαγα τα μπισκότα μου, ξέρω εγώ, ήμουν 10 χρονών, 7, 8, και τους βλέπεις μπροστά σου. Σε φέρνει σε επαφή με κόσμο που δεν το περίμενες ποτέ. Και εμένα με έχει εξελίξει πολύ σαν άνθρωπο αυτό το πράγμα. Και να είμαι και ξύπνιος στα επαγγελματικά μου. Δηλαδή, πότε κάποιος θα με κοροϊδέψει, πότε θα κοστολογήσει χαμηλότερα την ποιότητα της δουλειάς μου για να κερδίσει. Οπότε έχω γίνει πολύ ξύπνιος σε αυτό το κομμάτι, καλός ή κακός. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Γιατί τελικά οτιδήποτε και να κάνεις, άμα σ' αρέσει κιόλας και το κάνεις με σωστά βήματα και σωστές διαδικασίες, μόνο να πάρεις έχεις. Δεν έχεις να χάσεις κάτι. Δηλαδή, εσύ π.χ. θυσιάζεις το χρόνο σου για να κάνεις γύρισμα, να φτιάξεις τα βίντεο, να κάνεις τα πράγματα. Αυτός ο χρόνος που έχεις θυσιάσει, σου έρχεται πίσω με νέες γνωριμίες, νέες επαφές, νέες συνεργασίες, επικοινωνία με πιο πολύ κόσμο. Αυτό που λες, να γνωρίζεις πρότυπα τα οποία είχες π.χ. σαν παιδί και σ' άρεσε να τους βλέπεις στην τηλεόραση, τώρα να τους έχεις δίπλα και να συζητάτε. Ακριβώς. Και να τους γνωρίσεις καλύτερα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό ισχύει σε οποιαδήποτε δουλειά, εντάξει, και γενικότερα και σε οποιαδήποτε κατάσταση. Δηλαδή, ακόμα και ένα χόμπι όταν έχεις, π.χ. πες ότι κάνεις ραδιόφωνο, που το ραδιόφωνο κατά ψέματα είναι πιο πολύ σαν χόμπι. Εντάξει. Όταν κάνεις ραδιόφωνο και έχεις αυτό το χόμπι, κάποιοι το βλέπουν σαν ψυχοθεραπεία. Δηλαδή, βγάζουν από μέσα το συναίσθημά τους, βγάζουν πράγματα, έρχονται σε επαφή με τον κόσμο, που ο κόσμος μπορεί να είστε στο τιμό, να οδηγάει, να σκέφτεται διάφορα πράγματα. Μπράβο. Και έχει μια επαφή. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και επίσης είναι και πάρα πολύ ωραίο. Και εσύ τώρα, δηλαδή, αυτό που σκέφτεσαι παραπάνω αυτή τη στιγμή είναι ότι θες να ασχοληθείς καθαρά με την υποκριτική ή σκέφτεσαι κάτι άλλο στον ορίζοντα που έχεις στο μυαλό σου?
Η αλήθεια είναι ότι δεν πίστευα ποτέ ότι είχα μέσα μου χάρισμα, γιατί στο γυμνάσιο π.χ. σε παραστάσεις συμμετείχα με το ζόρι και αν συμμετείχα δεν μου άρεσα. Ναι. Δεν είχα δει κάποιο ταλέντο, η αλήθεια είναι. Ούτε το είχε δει κάποιος. Η αλήθεια είναι ότι θέλω να πάρω εφόδια από τις δραματικές σχολές όπου και να πάω εν τέλει, για το πώς η ποιότητα της δουλειάς μου, είτε συνεχίσω τα social, ας πούμε, μπορείς να μην τα σταματήσεις και ποτέ. Ναι, ισχύει. Μπορώ να είμαι ηθοποιός και ταυτόχρονα να είμαι και στα social. Ισχύει αυτό. Το βλέπουμε και πλέον στις μέρες μας αυτό. Δεν θα σου κρύψω ότι έχω πολύ ψηλά όνειρα, πολύ μεγάλα όνειρα. Δεν είμαι ούτε αλαζόνας, ούτε ψώνιο, τίποτα. Αλλά εμένα το όνειρό μου είναι να βγω στην τηλεόραση. Ωραία. Ενώ δηλαδή, όπως ο Άρης και ο Γιαννάκης και ο Θανάσης που κάνουν τους ρόλους, να υπάρξω εγώ για ένα παιδάκι που καλώς ή κακώς πλέον τα παιδάκια δεν βλέπουν τηλεόραση. Οι νέες γενιές είναι με τα κινητά, αλλά να υπάρξω για ανθρώπους η συντροφιά του στα βράδια π.χ. ή τα μεσημέρια. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Και εννοείται το μεγαλύτερο όνειρο, γιατί αν δεν βάζουν ψηλά τον πύχη, δεν πας πουθενά, να βγει στο Netflix. Δηλαδή, το Netflix είναι το ταβάνι, το τεράστιο αυτό όνειρο. Εντάξει, είναι. Δεν σου απαγορεύει κανένα να ονειρευτείς. Όχι, βέβαια. Εγώ μπορώ να το έχω αυτό και να μην το εκπληρώσω ποτέ. Ναι. Ήδη νιώθω γεμάτος με την αγάπη που λαμβάνω από τον κόσμο και όλα αυτά τα πανέμορφα σχόλια του, είναι συντροφιά τους μαζί με την παρέα μου. Πολλές φορές και τους φτιάχνουμε τη μέρα, εγώ ήδη είμαι γεμάτος. Απλά θέλω να γίνει πιο οικουμενικό αυτό. Θέλω να μας δει και άλλος κόσμος, μπορεί να έχει προβλήματα και να εκτιμήσει τη δουλειά μας. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Εν τω μεταξύ, όντως, δεν έχεις γενικότερα, επειδή προσπαθείς πάρα πολύ για τα πράγματα αυτά, είναι πολύ δύσκολο να σταματήσεις να ονειρεύεσαι, γιατί έχεις ήδη κάνει κάποια βήματα. Κοιτάζεις πιο μακριά. Άμα σταματήσεις να ονειρεύεσαι, είναι ότι έχεις γεράσει ουσιαστικά. Μπράβο. Ακόμα και ένας ο οποίος είναι σχεδόν την ηλικία ονειρεύεται, δεν γυρνάει μέσα του. Καταλαβαίνεις. Ναι. Μπορεί μετά να ονειρεύεσαι, ξέρω εγώ, να κάνεις ένα δικό σου κήπο. Να κάνεις κάτι άλλο. Καθένας έχει τα δικά του όνειρα. Είναι ωραία να τα κυνηγάς. Γιατί το κακό της υπόθεσης θα ήταν να έλεγες, αν είχα κάνει σαν τάω αυτό. Ναι. Και δεν το δοκίμασα ποτέ. Όταν το δοκιμάζεις, άσχετα με την έκβαση της κατάστασης, επιτυχία είναι. Ακριβώς. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Εννοείται. Πολύ σημαντικό. Και τι είναι αυτό το οποίο γενικότερα, ποια στιγμή βασικά σε έκανε εσένα σαν τάοσο να πεις ότι ίσως και να θέλω να σταματήσω κάτι, όχι. Ήρθε ποτέ αυτή τη στιγμή. Εννοείται. Να πεις ότι ξέρω εγώ δεν αντέχω άλλο, έχω κουραστεί, άσχετα με τον κόσμο, άσχετα με οτιδήποτε, να πεις ότι ξέρω εγώ θέλω να σταματήσω για τους δικούς μου λόγους. Έχουν υπάρξει 4 φορές σε όλο αυτό τον καιρό, των σχεδόν 2 χρόνων που είμαι στην πλατφόρμα, Ναι. που μου έχει τρελαθεί, έχει λασκάρει βίδα και λέω ότι δεν αντέχω, σταματάω. Και αυτό έχει να κάνει με το ότι είναι το θέμα μου από τον Τάσο, τον Τσάλ όπως το έχω στο TikTok, προς το TikTok. Δεν είναι θέμα μου ούτε με τον κόσμο ούτε τίποτα. Αλλά όταν έβλεπα, υπήρξαν στιγμές που το TikTok για παράδειγμα έκανα αλλαγές, δεν προωθούσε τα βίντεο, και βίντεο τώρα ποιοτικά. Ξέρω αν η δουλειά μου είναι ποιοτική. Αν δεν είναι, την ανεβάσω. Και εφόσον πλέον είμαι στο μυαλό του κόσμου και ξέρω τι θέλει να βλέπει και τι του αρέσει, Ναι. δεν γίνεται το κάθε TikTok, έτσι το έχω στο μυαλό μου, να αποφασίζει ότι αυτό δεν το προωθήσω. Ναι. Έγινε με 3-4 βιντεάκια μου που δεν πήγανε καλά. Τι εννοώ δεν πήγανε καλά? Εμάς η βάση μας, καλός ή κακός, στα views είναι το 200.000 views, το λιγότερο. Και μετά τα εξφεύγουμε στα εκατομμύρια και τα λοιπά, τα έχουμε πάρα πολλά βίντεο, αλλά είναι το 200. Για ένα ποιοτικό μου βίντεο ξέρω ότι θα πάει 600. Okay. Ένα πολύ δυνατό βίντεο. Όταν έβλεπα ότι έπαιρνα τα κορίτσια που έχουμε τώρα και τραβάμε βίντεο π.χ. Τα παιδιά. Ο άλλος θυσίαζε τη δουλειά του, όχι θυσίαζε, έρχονταν από τη δουλειά σε ρί για να το τραβήξουμε, για τη σχολή απευθείας. Και έβλεπα ότι θα ανεβάσουμε το βίντεο και θα πάει, ξέρω εγώ, 50.000 views, 60, 70 και ούτε 10.000 like σε κάποιες ώρες, 10 ώρες π.χ. Γιατί εμάς τα βίντεο παίρνουν boost από την αρχή. Πλέον το έχουμε μάθει. Βλέπω την πλατφόρμα με σαμποτάρες εισαγωγικά. Και ταυτόχρονα βλέπω ότι άλλοι creators που ανεβάσανε την ίδια ώρα βίντεο με μένα, την ίδια μέρα, στο Θεό. Και τα βίντεο τι ήτανε? Μπορεί να περιείχε κάποιο αποκαλυπτικό σημείο του σώματος. Μπορεί να υπήρχε κάτι που δεν είναι καν ποιοτικό. Δηλαδή μπορεί να το βγάλει κάποιος
σε κλάσματα. Ναι. Και το μεράκι μας των 3 ωρών π.χ. Δεν εμφανίζεται μετά στα νούμερα. Μπράβο. Και όταν το έπαθα αυτό και τώρα γινόταν 3 εβδομάδες, ένα μήνα, λέω εντάξει, δεν έχει νόημα. Άστο. Άστο να πάει στην ευχή της Παναγίας. Λέω δεν πρόκειται. Αλλά αυτό που έκανα 10 μέρες τίποτα. Ούτε γυρίσματα, ούτε να ανεβάσω βίντεο, τίποτα. Ηρεμία. Τίποτα. Ναι, και ξαναβρισκόμασταν μετά με τα παιδιά στο Θεό ξανά όλα. Υπομονή. Αυτό ήταν. Δηλαδή. Πώς έγινε κάτι σαν Shadowban από την πλατφόρμα. Μπράβο, ακριβώς. Γιατί όμως? Δεν ξέρω. Είχε γίνει κάποια στιγμή, είχαμε ανεβάσει ένα βίντεο με το συνεργείο. Απίστευτο βίντεο για μένα όσον αφορά σκηνική παρουσία, ερμηνεία κτλ. Είναι απίστευτα τα καλύτερα μου. Και ήταν 4 κορίτσια που πλέναν το αμάξι, όπως η σκηνή της μαζί, και τα κορίτσια, ξέρω εγώ, φόραγαν κολλάν. Δεν ήταν κάτι τόσο wow. Ναι. Π.χ. να κάνει μπαν. Και η πλατφόρμα, το βίντεο έφαγε αναφορές από τον κόσμο, δεν ξέρω για γυμνό περιεχόμενο κτλ. Μάλλον. Και το βίντεο αυτό δεν πήγε. Δηλαδή, δεν πήγε. Θα μου πεις κανένα ένα ζώνη, 42.000 like έχει, ξέρω εγώ, 43. Πόσο έχει, πρόσφατα το είδα. Και 400.000 views. Αλλά αυτό το βίντεο είναι για 2 εκατομμύρια views. Γιατί είχε μέσα σε 50 λεπτά 20.000 like. Αν τα βάλεις κάτω, είναι απίστευτο το νούμερο. Δεν το πιάνουν πολύ. Απλά η πλατφόρμα αποφάσισε τότε να μου κάνει ένα Shadowban, το οποίο διήρκησε ένα μήνα. Τι λες? 1,5. Και τα κορίτσια τώρα ήρθαν από Παιανία, Χαϊδάρι, Άγιο Δημήτριο, ήρθαν στο Μενίδη, με τα μέσα μπλέξανε, μετά τις γύρισα όλες σπίτι, τα λεπορία. Μια ολόκληρη μέρα μας πήρε όλο αυτό το βίντεο. Και βλέπω αναφορές για γυμνό περιεχόμενο. Ναι. Ενώ υπάρχουν πραγματικά γυμνά περιεχόμενα. Πέρα θέλω να κάναμε Μπράβο. φορές. Ναι. Τόσο OnlyFans accounts υπάρχουν μέσα. Μπράβο. Δεν το... Ναι, εντάξει, το ξέρεις καλύτερα. Εγώ δεν έχω ιδέα από αυτό, δεν γνωρίζω πώς δουλεύει. Αλλά, δηλαδή, η δικιά σου στρατηγική ήταν ουσιαστικά να ανεβάσεις τίποτα. Μπράβο. Να σταματήσει η πλατφόρμα να σου κάνει Shadowban και μετά να κάνεις ένα ban πάλι, να δεις πώς θα... Όποτε συμβαίνει, μπράβο, όποτε συμβαίνει αυτό το κάνω. Okay. Και σήμερα δηλαδή το βιντεάκι το καινούργιο που έχω ανεβάσει π.χ. με τις Σαββατογεννημένες που κάνω το Χωσέ, για βιντεάκι δικό μας δεν πάει καθόλου καλά. Έχει δηλαδή σε 4-5 ώρες 30.000 views. Καταλαβαίνεις ότι κάτι πάει στραβά με την πλατφόρμα πάλι. Θα πάει. Okay. Μακροπρόθεσμα θα πάει το βίντεο. Ναι, θα πάει αργότερα. Ναι. Αλλά σκέφτεσαι τι να το κάνω. Δηλαδή, γιατί πρέπει να γίνεται αυτό. Αυτό γίνεται μόνο στη συγκεκριμένη πλατφόρμα. Στο Instagram δεν γίνεται. Π.χ. που ανεβάζω τα ίδια reels. Ναι. Πάει τάπα. Απευθείας. Άμα είναι να πάει, θα πάει από την αρχή. Στο TikTok για κάποιο λόγο δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν το έχω καταλάβει ακόμα εγώ, σκέψου. За 2 χρόνια. Πώς λειτουργεί 100%. Αλλά επειδή μίλησα και με έναν άνθρωπο που έχουμε συνεργαστεί κιόλας, είναι creator, μου είπε: μη σε νοιάζουν οι αριθμοί, να σε νοιάζει το περιεχόμενό σου να είναι ποιοτικό. Οι διαφημιστικές, οι χορηγοί κτλ. Θα έρθουν βλέποντας τη σκηνική παρουσία, βλέποντας όλα αυτά. Θα δουν και τα νούμερα. Αλλά τώρα με ένα βίντεο 2 που δεν θα πάνε τόσο καλά, μη σε νοιάζουν. Σωστά. Εσύ το μεταξύ κάθεσαι να ψάξεις γενικότερα στατιστικά πράγματα, αναλύσεις τι κάνει ο αλγόριθμος, τι προωθεί παραπάνω, τι προωθεί λιγότερο. Τα βλέπεις αυτά που τα γράφει καμιά φορά, ή σκέφτεσαι ότι εγώ έχω ένα συγκεκριμένο μοτίβο, έχω αυτή τη βάση, έχουμε, με τους φίλους μου έχουμε σκεφτεί αυτά τα σενάρια, αλλά θα πάμε έτσι και δεν θα αλλάξουμε καθόλου τη μορφή. Κοίταξε να δεις. Κοιτάξτε στατιστικά τα δικά μου. Αν μου έχει πετάξει τώρα βιντεάκι που να λέει ότι η κατάλληλη ώρα είναι αυτή για να ανεβάζεις π.χ. και τα λοιπά, δεν τα πολύ κοιτάω. Απλά ξέρω, είναι το μοτίβο που είπες πολύ σωστά, ότι παίρνεις στατιστικά σου, του δικού σου προφίλ και βλέπεις ότι οι περισσότεροι ενεργοί ακολουθοί σου είναι τις Δευτέρες στις 3 το μεσημέρι. Ναι. Υπάρχει αυτό το στατιστικό. Ναι. Ανεβάζω Δευτέρα 3 το μεσημέρι. Ναι, δεν θα ανεβάζει το βράδυ. Μπράβο, το βράδυ, δηλαδή έχω τη Δευτέρα στις 3 43.000 ενεργούς, μέσο όρο, και το βράδυ έχω 30. Ναι. Θα ανεβάσεις στο πικ της μέρας σου. Στο πικ σου. Αυτά τα στατιστικά κοιτάω. Και η αλήθεια είναι ότι αυτά με έχουν τρομάξει κάποιες φορές και με κάνουν να λέω: ρε φίλε, έχουμε υποχρέωση απέναντι στον κόσμο. Γιατί, για να σου το πω κιόλας, πρόσφατα τσέκαρα τα στατιστικά μου το Δεκέμβρη. Ναι. Πρόσφατα, τώρα τα τσέκαρα. Ναι. Και έλεγε συγκεκριμένα, το έστειλε και στα παιδιά, ότι το προφίλ μου
σαν τσάλ, το έχουν δει 6,5 εκατομμύρια διαφορετικοί λογαριασμοί, ξεχωριστοί άνθρωποι, 6,5 εκατομμύρια. Αυτό με τρόμαξε. Γιατί λέω, μισή Ελλάδα είναι. Τι γίνεται? Είναι λίγο τρομακτικό γιατί, εντάξει, και δεν είναι μόνο 6,5, αυτό σκέψου, είναι μόνο το Δεκέμβρη. Κάποιος μπορεί το Νοέμβρη να μην μπήκε στο προφίλ μου. Σωστά. 6,5 εκατομμύρια μπήκαν στο προφίλ. Σε ένα μήνα. Ναι. Ξετρομάζει, λες, πας 7, 8 εκατομμύρια, 9, λες, όπα. Και κάνω μόνο στην Ελλάδα περιεχόμενο, δεν μπορεί να βγει έξω. Ναι, δεν κάνεις κάτι σε αγγλικό περιεχόμενο. Μπράβο. Πες ότι βγαίνει προς τα έξω και είσαι Ναι. παραπάνω κόσμο. Και αφού μιλήσαμε τόσο για το TikTok, για τα στατιστικά και για αυτά τα πράγματα, πάμε να μιλήσουμε γενικότερα για τις διαπροσωπικές σχέσεις. Δηλαδή πόσο εύκολα σε προσεγγίζουν οι άνθρωποι και γενικότερα τι έχεις να πεις πάνω σε αυτό το κομμάτι. Κοίταξε να δεις, όσον αφορά τις διαπροσωπικές σχέσεις, για εμένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Όποιος έρθει να με προσεγγίσει για να εμβαθύνει στο χαρακτήρα μου και σε μένα, να έρθει για τον Τάσο μεμονωμένα και όχι για τον Τσάλ. Γιατί, σας διαχωρίζω τώρα, ο Τάσος είναι της έξω ζωής, έξω τα πλαίσια μιας οθόνης. Ο άνθρωπος που κουβαλάει το δικό του σταυρό όπως όλοι μας. Ο Τσάλ είναι καθαρά μια περσόνα η οποία υπάρχει στις πλατφόρμες κάνοντας ένα συγκεκριμένο περιεχόμενο και έχει ένα συγκεκριμένο σκοπό. Είναι η δουλειά μου αυτή. Δεν έχει σχέση ο Τάσος με τον Τσάλ. Και θα το πω πολύ απλά, έχουν υπάρξει φορές που για να δεις το αποτέλεσμα, το βίντεο μου, για παράδειγμα, εγώ φοράω προσωπείο. Μπορεί να περνάω διάφορα στην προσωπική μου ζωή που δεν θα με κάνουν αυτό το κατάλληλο mood εκείνη τη στιγμή στο βίντεο. Ο κόσμος δεν το ξέρει, γιατί βλέπει το αποτέλεσμα. Οπότε, αν θέλει κάποιος να με γνωρίσει για τον Τσάλ, θα δει τον Τάσο και θα καταλάβει ένα διαφορετικό πρόσωπο, έναν άλλον άνθρωπο και θα πέσει τα σύννεφα. Γι' αυτό η αλήθεια είναι ότι εν καιρό TikTok είναι λίγοι άνθρωποι που ήρθαν και έμειναν. Γιατί η περσόνα διαφέρει. Δεν το λέω ότι είναι κάτι wow, το α και το ω, αλλά δεν μπορεί να περιμένει ένας άνθρωπος που θα ρωτήσει στη ζωή μου ότι θα είμαι 24/7 με το χαμόγελο και χιούμορ και αστεία κτλ. Δεν γίνεται αυτό, έτσι. Δεν γίνεται για κανέναν. Ναι. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που πει για το προσωπείο. Είναι και το αντικείμενο της εκπομπής. Δεν μπορεί να δει ο άλλος ότι εσύ μπορεί να έχεις σπίτι σου γενικότερα καθημερινότητα, οτιδήποτε. Μπορεί να έχεις στο μυαλό σου 1002 πράγματα, ένας λαβύρινθος, αλλά εκείνη τη στιγμή θα βάλεις το χαμογελό σου, θα βάλεις το προσωπείο και θα πρέπει να παίξεις έναν ρόλο σαν σωστός ηθοποιός κιόλας. Ακριβώς. Τα είπες όλα, δηλαδή έχουν υπάρξει πολλές φορές που το κάνουμε όλοι μας. Έχει τύχει να μην μιλιόμαστε καν στο γέσιμο, το κάνουμε αγκαρία με τα παιδιά. Αλλά νιώθουμε αυτή την υποχρέωση προς τον κόσμο, δηλαδή εμένα είναι η δουλειά μου πλέον αυτή. Το περιεχόμενο θα βγει. Σίγουρα. Όπως και να έχει. Έχουμε κάνει ταξίδια για να γυρίσουμε βίντεο. Έχω από γαστρεντερίτιδα, έχω κάνει γύρισμα. Ναι. Υπέφερα 2-3 μέρες στο κρεβάτι και πήγα και έκανα την επόμενη. Γιατί είναι η δουλειά. Τώρα αυτό με τις διαπροσωπικές σχέσεις υπάρχει ένα θεματάκι. Δεν θεωρώ σε καμία των περιπτώσεων ότι θα έπρεπε κάποιος να με αντιμετωπίσει διαφορετικά. Οι αριθμοί δεν κάνουν τον άνθρωπο. Ξεκάθαρα σε αυτό, τουλάχιστον τον Τάσο, για να σου μιλήσω καλύτερα. Πολλοί άνθρωποι επηρεάζουν τους αριθμούς. Εγώ αυτή τη στιγμή ξέρω ότι τα αυτιά μου τα έχω χαμηλά και το κεφάλι, δουλεύω σκληρά για το περιεχόμενό μου και για αυτό που κάνω και κανένας αριθμός δεν με έχει αλλάξει. Γι' αυτό και θέλω οι άλλοι να με αντιμετωπίζουν χωρίς να διαφέρω από τους υπόλοιπους. Δεν διαφέρω. Δηλαδή και εσύ που με γνώρισες πριν κάνουμε αυτό το συγκεκριμένο podcast, τα είπαμε και στο γυμναστήριο κτλ. Θεωρώ ότι με την παρουσία μου και την περσόνα που δίνω στον χώρο εκείνη τη στιγμή, σαν άνθρωπος, δεν έδειξα ποτέ ότι είμαι ούτε influencer, επηρεάζω τον κόσμο, ούτε έχω 500.000 π.χ. Ναι. Δεν νομίζω ότι διέφερα από τους υπόλοιπους που ήταν στο γυμναστήριο. Θα το πεις ναι. Τώρα σε ευνηδιάζω, γιατί το είχαμε καθόλου. Σωστά. Θέλω να πω στην γνώμη. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι περίμενες από αυτόν τον άλμπομ. Ήμουν ήσυχος. Πολύ ευγενικός κιόλας. Ήσυχος, ήρεμος, έκανας τη γυμναστική σου. Τι ήσουν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε καμία σχέση. Δηλαδή, δεν μπήκες και έλεγες και τέτοια και δεν είχε καμία σχέση. Ήσουν ήρεμος, τη γυμναστική σου, το πρόγραμμά σου και ευγενικός κιόλας όταν μιλήσαμε σε πρώτη επαφή. Γιατί εγώ δεν γνώριζα, επειδή δεν είχα TikTok, δεν είχα μπει στον κόσμο αυτόν καθόλου. Οπότε δεν γνώριζα τι μπορεί να κάνεις, κατάλαβες. Οπότε σε είδα σαν άνθρωπο που κάνει γυμναστική.
και δεν έχει συνένεται να πεις ότι και καλά το παίζεις κάτι, καμία σχέση. Οπότε φαντάζομαι ότι γενικότερα σαν άνθρωπος είσαι ένας ήρεμος άνθρωπος, δηλαδή όταν έχεις κάτι να κάνεις, αυτό που λες πριν, ότι κανείς δεν μπορεί να σκεφτεί τους δαίμονες που είσαι στο μυαλό σου, κατάλαβες, και δεν σκέφτεσαι. Αλλά έχεις ένα πρόγραμμα, το κάνεις και άμα σε γνωρίσει ο άλλος, τότε θα δει τον τάσο. Δεν μπορεί να περιμένει κάποιος που θα σε δει στον δρόμο, άμα δεν θέλει να βγάλει φωτογραφία για παράδειγμα, δεν μπορεί να περιμένει τον Τσάρλ να δει μπροστά του. Ναι. Κατάλαβες. Σωστά. Είναι λογικό. Συμφωνώ απόλυτα. Τέλεια. Και θες να πούμε πάλι για τις κοπέλες, να πεις για τις κοπέλες κάτι. Κάντε σαν ερώτηση. Ναι. Αυτό γενικότερα τώρα, μιας και είπαμε για διαπροσωπικές σχέσεις, το κομμάτι με τη συντροφικότητα και τις γυναίκες, πώς έχει επηρεάσει. Ωραία, κοίταξε να δεις τώρα. Η αλήθεια είναι πως στην αρχή, για ένα χρόνο, είμαι 2 χρόνια στην πλατφόρμα του TikTok και τον Nader. Για ένα χρόνο η αλήθεια είναι δεν είδα ότι wow, τους προσεγγίζουν κοπέλες πάρα πολύ και τα λοιπά. Σε ένα φυσιολογικό βαθμό που υπήρχαν όλα τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή δεν ήταν κάτι. Γιατί πάντα όταν είσαι έξω από το χορό, αυτό σκέφτεσαι. Και εμείς οι άντρες δεν κάνουμε υπεργενίκευση τώρα, αλλά το ξέρω για την παρέα μου. Ναι. Λέγαμε ότι πω, αυτός έχει τόσους ακόλουθους, παίζει να τον θέλουν όλες, ξέρω εγώ. Ναι, κατάλαβα. Εγώ δεν το είδα αυτό. Ναι. Αλλά δεν με ένιωξε ποτέ. Γιατί ήξερα ότι αυτό που πουλάω στο social δεν είναι μοντέλο. Είμαι άντρας μοντέλο. Είμαι ένας άνθρωπος που βγαίνει στο φακό και θα τον δεις μία στις δύο με γκριμάτσα. Θα τσαλακώσει τη μούρη μου, βλέπεις και τώρα. Δεν έχω θέμα, γκριμάτσα κτλ. Δεν θα κάτσει μια κοπέλα να πει ατυπούκλος είναι αυτός. Εσύ έχεις θέσει πολύ κόσμο στις ερμηνευτικές μου ικανότητες και μπορώ να πω ότι στατιστικά, σου αρέσουν σε ελάτε, σε βλέπω, 92% του κοινού είναι άντρες. 52% των ακολούθων μου είναι άντρες. 48% είναι γυναίκες. Δηλαδή είναι τόσο 50-50 που και αυτό με γεμίζει πάρα πολύ. Αλλά καλώς έχω φτάσει σε ένα σημείο της ζωής μου, αυτή 23 χρονών, που βλέπω όλα να πάνε καλά. Όντως δεν έχω παράπονο. Οικογενειακά, σε φιλίες, στα βίντεο, στο επαγγελματικό τομέα. Αλλά έχω ανάγκη τη συντροφικότητα αυτή που θα με κάνει, ναι, ρε φίλε, τις 6 ώρες αυτές που μπορεί να αφιέρωνα την ημέρα μου στο κινητό και στο TikTok, να είμαι μια κοπέλα και να μην με νοιάζει τίποτα. Πάτε το ταξίδι σας, θα κάνετε βράδυ, να πάτε για ένα φαγητό, να φάτε. Μπράβο. Έχω γίνει λίγο καχύποπτος, η αλήθεια είναι, με αυτά που έχω βιώσει, ο κάθε άνθρωπος βιώνει, για το κατά πόσο θα καταφέρω εν καιρό TikTok και εν καιρό τη ύπαρξη του Τσάλ σαν δεύτερος άνθρωπος, γιατί υπήρχε ο Τάσος Τσαλούκης στον καιρό. Ναι. Κατά πόσο θα μπορέσω να εμπιστευτώ 100% ότι μια γυναίκα προσεγγίζει για να μάθει τον Τάσο, να τον αγαπήσει τον Τάσο. Ναι, οκ. Θα την φέρουν κάποιο βίντεο, μπορεί να είδε, να με είδε, οκ. Δεν πειράζει. Δεν θα το αρνηθώ. Αλλά εγώ έχω πλέον την οξυδέρκεια εκείνη τη στιγμή να καταλάβω γιατί με προσεγγίζει. Σωστά. Θα φανεί. Ναι. Δεν το έχω βρει ακόμα. Μακάρι να το βρεις. Μακάρι να το βρω ακριβώς, θα το στέλνω στη στιγμή αυτή. Αλλά δεν το πιέζω. Δεν το πιέζω τόσο πολύ. Δεν χρειάζεται πίεση. Εσύ πρέπει να κάνεις το πρόγραμμά σου, σκέφτεσαι τα δικά σου. Ναι. Και αν όντως μπορεί εκεί πέρα, πώς ξέρω εγώ, στο κηλικείο του σχολείου, εσύ έξω σχολείο, για παράδειγμα, για κάνεις κάποια δραστηριότητα, κάποιο μάθημα, ένα εργαστήριο, να εμφανιστεί εκεί πέρα κοπέλα. Προφανώς θα σε έχει δει κάπου και θα έχει πει, αλλά μπορεί να σε έχει δει και κάπου. Και να σε βλέπει εκείνη τη στιγμή και να λέει: μου αρέσει ο Τάσος, ξέρω. Μακάρι. Ποιος είναι αυτός, καταλαβες. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Και το μεταξύ είναι λογικό να είσαι καχύποπτος, γιατί πλέον σήμερα τα πράγματα έχουν γίνει πολύ εύκολα. Έχουμε φτάσει να είμαστε ένα fast food κατάσταση και στον έρωτα και σε όλα. Είναι πολύ εύκολο. Ισχύει πολύ αυτό που λες. Και είναι λογικό να είσαι καχύποπτος. Και τώρα, Τάσο, αφού τα συζητήσαμε και αυτά και με τις σχέσεις και με τα TikTok και όλα αυτά και τα στατιστικά που γουστάρω πάρα πολύ και μου αρέσουν, θέλω τώρα να πούμε και ένα μακάρι κιόλας να σε δω κάποια στιγμή σε μια οθόνη μεγάλη έτσι κινηματογράφου, να μπαίνεις μέσα σε μια πρεμιέρα και να είναι γεμάτος ο κόσμος και να είσαι με δικιά σου ταινία που να είσαι πρωταγωνιστής. Όνειρο ζωής και αυτό. Καλά που το είπες, δηλαδή δεν το ανέφερα πριν. Ανέφερα για Netflix, τέλος πήγα στα ψηλά, αλλά υπάρχουν και πιο ζωντανά παραδείγματα, πιο εύκολο να τα πετύχεις, που θα είναι πανδύσκολο και αυτό, αλλά ονειρικό. Κινηματογράφος που πηγαίναμε από το δημοτικό με τα σχολεία μας. Ναι. Και βλέπαμε εκεί στην τεράστια οθόνη. Τεράστια. Σκέψου να είμαι εγώ. Τεράστια. Σε ευχαριστώ για αυτό, το εκτιμώ. Μακάρι, ρε φίλε, να τα καταφέρεις, να σε δούμε και εκεί πέρα. Μην σταματήσεις να ονειρεύεσαι, μπράβο. Και θέλω έτσι για να κλείσουμε, πούμε και στον κόσμο ένα quote,
το οποίο συντροφεύει πάντα και θα το μοιραστείς με τον κόσμο. Τέλεια. Λοιπόν, θα πάρω μία πάσα τώρα, θα χρησιμοποιήσω ένα quote που δεν είναι δικό μου. Ναι. Δεν έχω φτάσει σήμερα ακόμα να δημιουργώ και αποφθέγματα, να ξέρεις. Ναι. Μπορεί να το κάνω. Ένα παλικάρι που το γνωρίσαμε την πλατφόρμα το TikTok, ο Γιώργος, σήμερα μόλις έχασε τη μάχη με τη ζωή, πάλευε με μια πολύ σπάνια νόσο, μου διαφεύγει το όνομά της αυτή τη στιγμή, και είχε πει το παλικάρι αυτό, αφού κέρδισε μία από τις πολλές μάχες που έδωσε με την νόσο αυτή, Ναι. είχε κάνει ένα αποστάρισμα στο οποίο έγραφε «Να χαμογελάτε είναι το καλύτερο φάρμακο». Αυτά ακριβώς έγραψε, ήταν χαμογελαστός, όσο και αν υπέφερε, έτσι έχουμε να το θυμόμαστε και έτσι πρέπει να μας θυμάται κάθε άνθρωπος, γιατί πραγματικά καλώς ή κακώς είναι το αντίδοτο. Έτσι νιώθω και γι' αυτό το έχω γράψει και στο προφίλ μου στο TikTok. Γράφω «Just wanna make people smile». Αυτό θέλω, να προσφέρω χαμόγελα, γιατί πραγματικά αν κάτι λείπει πλέον από τους ανθρώπους είναι το χαμόγελο. Ας τα λεφτά και τα υπόλοιπα. Το χαμόγελο είναι το πιο φθηνό αγαθό. Δεν σου κοστίζει τίποτα, ευρώ δεν σου κοστίζει, που αν το φοράς μπορείς να είσαι ευτυχισμένος για όλη τη ζωή. Οπότε αυτό έχω να πω εγώ. Αν ποτέ δείτε ότι δυσκολεύεστε να χαμογελάσετε, το προφίλ μου υπάρχει για αυτό το λόγο. Πηγαίνετε, είναι μια διέξοδος, και το λέω με όλη μου την ειλικρίνεια. Ναι. Ούτε με νοιάζουν διαφημίσεις να λοιπά να το δει κάποιος και να πάει. Και οι followers είναι αντίδοτο για να σας κάνει να χαμογελάτε. Τέλεια, εσύ Τάσο. Τρομερό quote, μου αρέσει. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά, παιδιά, χαμογελάστε, κερίστε και τα προσωπία